που εμπράκτως δείχνουν ότι είναι στο πλευρό της ομάδας. Ο ΠΑΟΚ ήταν και θα είναι πάντα μια μεγάλη οικογένεια. Θα ήθελα τώρα με την ιδιότητα του Αντιπροέδρου, που διορίστηκε με προσωρινή διαταγή του Μονομιλούς Πρωτοδικείου Θεσσαλονίκης, να κηρύξω την έναρξη των εργασιών της Γενικής Συνέλευσης, που προεδρεύω προσωρινά με βάση το καταστατικό, με βάση τη διάταξη του άρθρου 20 του καταστατικού μας. Με την ιδιότητα λοιπόν του προσωρινού Προέδρου της Γενικής Συνέλευσης, ορίζω προσωρινό γραμματέα τον κύριο Μαυρομάτη. Ξανά με την ίδια διάταξη του άρθρου 20 του καταστατικού μας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Η πρόσκληση του Διοικητικού Συμβουλίου για τη σύγκληση της Γενικής Συνέλευσης κατέθηκε για δημοσίευση μέσα στις προθεσμίες που προβλέπονται από τον νόμο στην εφημερίδα της κυβερνήσεως και σε ημερήσιες πολιτικές εφημερίδες. Παράλληλα, υποβλήθηκαν εμπρόθεσμα στην αρμόδια διεύθυνση εμπορίου του Υπουργείου Ανάπτυξης όλα τα στοιχεία που προβλέπει ο νόμος. Ο πίνακας των μετόχων που κατέθεσαν εμπρόθεσμα τις μετοχές τους και τα νομιμοποιητικά τους έγγραφα έχει καταρτιστεί από το Διοικητικό Συμβούλιο στη συνεδρίασή του της 9/9/2009 και έγινε η τυποκόλληση του πίνακα αυτού όπως ορίζει ο νόμος. Νομίζω να ερωτηθούν οι κύριοι μέτοχοι αν επιθυμούν την ανάγνωση του πίνακα των εμπροθέσμων μετόχων, καθώς και αν υπάρχει κάποια ένσταση του πίνακα. Υπάρχει κάποιο λόγο να διαβαστεί όλος ο πίνακας των μετόχων? Όχι, δεν υπάρχει. Προχωράμε, έτσι. Από την καταμέτρηση μετοχών που εκπροσωπούνται στην αίθουσα, διαπιστώνεται ότι επί συνόλου 19.975.945 μετοχών παραβρίσκονται 13.441.347 ήτι το 67,28% του μετοχικού κεφαλαίου. Επομένως, υπάρχει